του Ταμείου Προνοίας των Δημοσίων Υπαλλήλων πρέπει η ίδια να εξασφαλίσει άμεσα τη ρευστότητα αυτή και να καθίσει στο ταπέζι των διαπραγματεύσεων, έτσι ώστε συστηματικά με την ΑΔΔ να βρεθούν μέτρα τα οποία θα διασφαλίσουν τη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα του Ταμείου αυτού. Μάλιστα. Οι ώρες είναι ώρες ευθύνης και απαιτούν διαβούλευση και συστηματική επεξεργασία, όχι αυθαίρετα χαράτσια δημοσίων υπαλλήλων, τα οποία και πάλι πληρώνουν όσοι εργάζονται. Το σημερινό μήνυμα της Υπουργού Απασχόλησης για την προστασία των εργαζομένων πέφτει στο κενό, διότι είναι σε ευθεία αντίθεση με τη ρίση του Πρωθυπουργού, ο οποίος αυτόκλητα έδωσε το εναρκτήριο λάκτισμα την Παρασκευή για γενικευμένη ελαστικοποίηση των θέσεων εργασίας. Γενικευμένη ελαστικοποίηση, λοιπόν. Κάλεσα την κυρία Υπουργό σήμερα στη Βουλή να αναθεωρήσει στην πράξη το ισχύον θεσμικό πλαίσιο, έτσι ώστε να δοθεί μεγαλύτερη ασφάλεια και μεγαλύτερη προστασία στους εργαζόμενους. Η κυρία Υπουργός αρνήθηκε λέγοντας ότι το υφιστάμενο θεσμικό πλαίσιο είναι επαρκές. Τι είναι αυτό ακριβώς? Το ΠΑΣΟΚ πιστεύει ότι παρά το γεγονός ότι οι δικοί του νόμοι των κυβερνήσεών του βελτίωσαν επί το κοινωνικότερο τον αντίστοιχο νόμο της περίοδου Μητσοτάκη, σήμερα οφείλουμε να κάνουμε αμέσως έναρξη διαπραγματεύσεων, έτσι ώστε ο νόμος αυτός όλο... Γιατί σταμάτησες τώρα?